Αν έχεις γουρά μαλλιά, μείνε σε αυτό το βίντεο γιατί σε ενδιαφέρει. Το Shampoo & Curls Anti-Frizz της Kiana ήρθε για να χαρίσει στα σγουρά μας μαλλιά λάμψη, όγκο και anti-frizz αποτέλεσμα. Για πιο ολοκληρωμένη περιποίηση στα σγουρά μας μαλλιά μπορούμε να προσθέσουμε την μάσκα Curls, η οποία δίνει στα μαλλιά μας έξτρα ενυδάτωση, λάμψη και ελαστικότητα. Ο καλύτερος τρόπος για να τελειώσουμε το styling στα σγουρά μαλλιά είναι ο Curl Control Αφρός, ο οποίος σμιλεύει τις μπούκλες μας, έχει επανορθωτική δράση και δίνει ενυδάτωση, λάμψη και όγκο. Με την κατάλληλη σειρά προϊόντων και τη φυσούνα σας μπορείτε να έχετε επαγγελματικό αποτέλεσμα στο σπίτι σας. Κάνε μας follow για να ενημερώνεσαι και εσύ για τα κατάλληλα προϊόντα από την Kiana.